Δώσε κάπνα. Για να μην σταματήσει τελείως. Είναι πολύ σαφρό γι' αυτό. Αυτό το όχο. Εδώ τώρα αυτοί που μείναν εδώ, άμα έρθει κι άλλος, θα γίνει ένα τέλειο τέτοιο. Για να μην καθόμαστε κι άλλο. Ξέρεις πόσοι έρχονται. Να δούμε. Θα ξεκινήσει αυτός από εκεί, ρε φίλε. Πώς θα γίνει αυτό. Δεν ξέρω. Φωνάζει ρε και τρομάζει. Τρομάζει τα μηχανάκια. Βάλτο στο πλάι για να ξεκινήσεις, όχι από εκεί. Από εκεί μείναμε και το ξεκινήσαμε κι εμείς. Ξεκίνα τελείως από το πλάι για να έρθεις λοξός αριστερά. Ο άλλος είναι κουρασμένος και είναι τα μισά μου χρόνια να είναι. Όλοι μας είμαστε κουρασμένοι. Ναι, καλά άμα βρέξει, όποιο ξύλο πατήσει πετραδάκι, σχόλασε το πράγμα. Εντάξει παιδί μου, είναι σταθερό θέση. Εδώ ρε φίλε, σου λέω, εγώ πέτυχα κάνα δύο τέτοια στη Μούρη, έσκυψα, έκλεισα γκάζι, γεια σας να πούμε. Δώσ' του, δώσ' του. Πάλι μπροστά μου είσαι. Εγώ. Έλα, συνέχα. Είσαι ο Βασίλης τώρα. Εγώ είμαι ο Βασίλης ή ο Κασίμης. Όχι ρε, Κασίμης. Είναι το σε πάει δεξιά. Εντάξει, έχουν πάρει τα παιδιά. Σάκη! Σάκη! Πάνε κάτω. Όχι τελείως. Όπα. Καπάκι ήταν αυτό. Και είναι και καινούριο το μηχανάκι, 2 ώρες έχει. Καπάκι ήταν. Σάχο, το είχα Δευτέρα. Πέτα, τέλος. Και δεν είναι, μαλάκα στους άρισε και βάζω Τρίτη. Τι Δευτέρα ρε, πρώτη και δεν με έπνιξε. Δευτέρα